Καλημέρα σας, χρόνια σας πολλά. Βρισκόμαστε στο Σταροχώρι, στο στάβλο του κυρίου Χρήστου Γκαβού και θα δούμε πώς γίνεται το κούρεμα των προβάτων. Χρόνια σας πολλά, παιδιά, χρόνια πολλά και του χρόνου, να είστε καλά. Τρία ψαλίδια κουρεύουν. Έρχομαι σιγά σιγά από κάτω να σας τραβήξω. Για πάμε να γνωρίσουμε από κοντά το στάβλο, πώς γίνεται το κούρεμα των προβάτων. Και τώρα μόλις τελειώσαμε, μετά από 1-2 ώρο περίπου, να σταυρώσουμε το αρσενικό πρόβατο, το λεγόμενο κρυάρι. Το σταυρώνει ο παππούς, πάντα, ο αρχηγός οικογένειας, και χαραγμένο επάνω. Τι χαράζουμε επάνω, τι βάζουμε? Ιησούς Χριστός νικάει. Βλέπουμε εκεί το κρυαράκι. Και τώρα θα ραντίσει ο παππούς. Ο Γιώργος κρατάει το λιβάνι, όπως πάντα, και τα πάει καλά με την εκκλησία. Σαν πιστός χριστιανός. Εδώ. Α, το έχω εκεί πέρα, μπαμπά, έξω από την πόρτα. Και τώρα θα πάρουμε τα ψαλίδια να τα ραντίσουμε, τα προβατάκια. Και να πούμε χρόνια πολλά και του χρόνου. Πού είναι το... Πες λίγα μαλλιά. Με λίγα μαλλιά. Βλέπετε τη διαδικασία. Παίρνουμε τα ψαλίδια, βάζουμε μαλλιά μπροστά. Με τα ψαλίδια που κουρεύανε, 3 ψαλίδια. Και μέσα στον μπολάκι. Και μέσα στον μπολάκι με το νερό τα ραντίζουμε. Για να είναι ευλογημένο το κοπάδι. Να είναι ευλογημένο το κοπάδι. Έχουμε βάλει και το λιβανάκι εκεί να λιβανιούται. Μένιο, πάρε το λιβανάκι από εκεί πέρα και θα το πάρουνε. Θα το ρίξουνε. Λιβάνισε τα, Μένιο, και εσύ. Γύρω-γύρω, φέρτα έτσι λίγο. Θα λιβανίζει ο Μένιος εκεί, κάνοντας το σχήμα του σταυρού. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Να είμαστε καλά. Με υγεία. Αυτή είναι η διαδικασία υγεία. Το κούρεμα. Υγεία και στον πατέρα μας εδώ, να είναι καλά και του χρόνου. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Να τον έχουμε και να είναι εδώ με το κοπάδι του. Να ξανακουρέψουμε. Αυτό ήταν, τελειώσαμε και πάμε για τα αρνάκια τώρα. Τέλος από εδώ. Και εδώ είναι τα μαλλιά που μαζέψαμε. Τα έχουμε τοποθετήσει εδώ στα σακιά και να τα δώσουμε στον έμπορο. Οικονομήσουμε.